Λοιπόν, στα χέρια μας κρατάμε μία Beretta 302 χρυσή σκανδάλι Magnum Full Chock 76 πόντους κάνει. Ένα όπλο γαμό και δέρνο. Το φυσίνκι που χρησιμοποιούμε είναι ένα διαράκι η μάρκα του είναι Κόντορας, για όσους ξέρουν. Τα αποτελέσματα σε λίγο. Στα πόσα μέτρα βρισκόμαστε? Στα μέτρα που βρισκόμαστε είμαστε γύρω στα 55 με 60 μέτρα. Πάμε. Πάμε. Βολή ήταν μια από τις καλύτερες. Ναι. Δεν είναι και δένια. Ναι. Πιο πατάμε stop.